Σκέφτεσαι να πάρεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο, αλλά δεν ξέρεις τίποτα για τις μπαταρίες. Η μπαταρία είναι η καρδιά κάθε ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Αποθηκεύει την ενέργεια, τη διαχειρίζεται και την παραδίδει στους τροχούς με τη μορφή κίνησης. Όμως δεν είναι όλες οι μπαταρίες ίδιες. Ποιες είναι οι διαθέσιμες σήμερα τεχνολογίες, σε τι διαφέρουν μεταξύ τους, τι είναι οι σπάνιες γιές και πόσο απαραίτητες είναι για τις μπαταρίες, τι εξελίξεις περιμένουμε στην τεχνολογία των μπαταριών. Βλέπετε το EVs Explained και σήμερα θα μάθουμε τα πάντα για τις μπαταρίες. Οι περισσότερες ηλεκτρικές μπαταρίες σήμερα είναι τύπου ιόντων λιθίου. Χρησιμοποιούν χημικά στοιχεία που επιτρέπουν στα ιόντα να κινούνται μεταξύ δύο ηλεκτροδίων, δηλαδή του θετικού της καθόδου και του αρνητικού της ανόδου. Κατά τη φόρτιση, τα ιόντα λιθίου μετακομίζουν προς την άνοδο, ενώ κατά την εκφόρτιση επιστρέφουν απελευθερώνοντας ενέργεια. Η βασική διαφορά ανάμεσα στις τεχνολογίες βρίσκεται στα υλικά των ηλεκτροδίων. Ας δούμε τώρα ποιοι είναι οι πιο συνηθισμένοι τύποι μπαταριών. Τα πιο διαδεδομένα είδη μπαταριών είναι η NMC νικελίου, μαγνησίου, κοβαλτίου, NCA νικελίου, κοβαλτίου, αλουμινίου και η LFP λιθίου, φωσφορικού σιδήρου. Κάθε τύπος έχει τα δικά του πλεονεκτήματα. Άλλες μπαταρίες δίνουν μεγαλύτερη αυτονομία, άλλες μακροζωία και αυξημένη ασφάλεια. Οι μπαταρίες LFP, για παράδειγμα, θεωρούνται πιο σταθερές και ασφαλείς. Έχουν λίγο μικρότερη ενεργειακή πυκνότητα, άρα απαιτούνται μεγαλύτερες διαστάσεις και συνεπώς καταλαμβάνουν περισσότερο χώρο για την ίδια ενέργεια. Όμως δεν υπερθερμαίνονται εύκολα και αντέχουν περισσότερους κύκλους φόρτισης. Άρα η μπαταρία θα βγάλει περισσότερα χρόνια σε υψηλότερη απόδοση. Μια έξυπνη παραλλαγή της LFP είναι η Blade Battery της BYD. Το όνομα προέρχεται από το μακρύ λεπτό σχήμα των στοιχείων της που παραπέμπουν σε λεπίδες. Αυτός ο σχεδιασμός επιτρέπει καλύτερη ψήξη, υψηλότερη πυκνότητα ενέργειας και πάνω απ' όλα εξαιρετική ασφάλεια. Η Blade Battery έχει περάσει δοκιμές που καμία συμβατική μπαταρία δεν θα άντεχε, όπως η δοκιμή διάτρησης με μεταλλικό καρφί, που δεν προκλήθηκε ούτε καπνός ούτε φωτιά. Και αυτό δεν είναι λεπτομέρεια. Η ασφάλεια είναι κρίσιμος παράγοντας στην ευρεία αποδοχή της ηλεκτροκίνησης. Πέρα όμως από την ασφάλεια, η τεχνολογία αυτή δείχνει και μια άλλη τάση. Τη σταδιακή στροφή σε υλικά χωρίς κοβάλτιο. Το κοβάλτιο είναι ακριβό, προέρχεται από περιοχές με δύσκολες συνθήκες εξόρυξης και θεωρείται ένα από τα λιγότερο καθαρά σημεία της αλυσίδας παραγωγής. Η αποφυγή του σημαίνει πιο βιώσιμη και οικονομική παραγωγή μπαταριών. Αξίζει να δούμε όμως γιατί οι εταιρείες που κατασκευάζουν μπαταρίες δίνουν αγώνα προκειμένου να έχουν πρόσβαση σε συγκεκριμένες πρωτεσίλες. Στο ανταγωνιστικό πεδίο της κατασκευής μπαταριών, σημαντικό ρόλο παίζουν οι λεγόμενες σπάνιες γιές. Ο όρος είναι λίγο παραπλανητικός, δεν είναι όλες πραγματικά σπάνιες. Όμως η εξόρυξή τους είναι περίπλοκη, ενεργοβόρα και συχνά περιβαλλοντικά επιβαρυντική. Λίθιο, νικέλιο, μαγκάνιο και γραφίτης είναι ζωτικής σημασίας για τις σημερινές μπαταρίες. Η αυξανόμενη ζήτηση έχει οδηγήσει τις εταιρείες να επενδύουν σε ανακύκλωση μπαταριών και σε τεχνολογίες που απαιτούν λιγότερες πρωτεσίλες. Η επόμενη μεγάλη επανάσταση θα είναι οι solid-state μπαταρίες. Στην προκειμένη περίπτωση, ο υγρός ηλεκτρολίτης αντικαθίσταται από στερεό υλικό. Το αποτέλεσμα είναι πιο συμπαγής κατασκευή, χαμηλότερο βάρος και σημαντικά μικρότερος κίνδυνος υπερθέρμανσης. Αν και σήμερα βρίσκονται ακόμη σε στάδιο ανάπτυξης, οι περισσότερες αυτοκινητοβιομηχανίες επενδύουν σημαντικά προς αυτή την κατεύθυνση. Όταν γίνουν εμπορικά διαθέσιμες οι solid-state μπαταρίες, θα προσφέρουν αυξημένη αυτονομία, ταχύτερη φόρτιση και ακόμη μεγαλύτερη ασφάλεια. Η εξέλιξη όμως δεν σταματά εκεί. Έρευνες προχωρούν και σε νέες χημείες, όπως οι μπαταρίες νατρίου ή μαγνησίου, που υπόσχονται μικρότερο κόστος και λιγότερη εξάρτηση από περιορισμένα ορυκτά. Σε κάθε περίπτωση, η πρόοδος της μπαταρίας καθορίζει το ρυθμό με τον οποίο εξελίσσεται η ίδια η ηλεκτροκίνηση. Όσο οι μπαταρίες γίνονται πιο ασφαλείς, φθηνότερες και αποδοτικές, τόσο πιο προσιτό θα είναι το ηλεκτρικό αυτοκίνητο για όλους. Και ίσως, στο όχι και τόσο μακρινό μέλλον, η φόρτιση να διαρκεί όσο και ο ανεφοδιασμός ενός συμβατικού αυτοκινήτου.